Μια σε εργασία και οικονομικά, και αυτές οι μέρες είναι λίγο καλύτερες. Μπορείτε και στα οικονομικά και στα επαγγελματικά, βεβαίως, βεβαίως. Δεν γίνεται το συνταραχτικό, αυτό που περιμένετε έτσι να λυθούν τα μάγια, τελείωσε, ησύχασα, δεν με νοιάζει. Δεν συμβαίνει αυτό. Αλλά εδώ και εκεί, θετικά πραγματάκια τα οποία αναπτερώνουν το ηθικό, έως και το ανήθικο μπορώ να πω, καθότι η Αφροδίτη είναι σε μια πολύ καλή θέση. Ο Άρης βεβαίως είναι λίγο κόντρα, είναι απέναντι, που σαν τις φωτογραφίες που βλέπαμε, σου αρέσει κάποιος, αλλά δεν γίνεται το οποίο τόσο πολύ καλά. Γίνεται το οποίο, αλλά δεν υπάρχει το συνέστημα. Έχει μια εμπλοκή λίγο και θα έχει ακόμα για κάποιο χρονικό διάστημα. Σήμερα λοιπόν θετικά τα πράγματα και αύριο ακόμα καλύτερα. Και να περάσουμε στον Ταύρο. Συνεχίστε την προσπάθεια, γιατί η προσπάθεια αυτή θα αμυφθεί. Σήμερα λίγο, αύριο λίγο, προς το τέλος της εβδομάδας πολύ περισσότερο. Άρα λοιπόν αξίζει τον κόπο και να περιμένετε και να το ψάχνετε και ακόμα να το λειτουργείτε το όλον πράγμα λίγο πιο δυναμικά. Πιστεύω ότι από το τέλος αυτής της εβδομάδας θα μπορείτε σε πολλούς τομείς να σημειώσετε μια μεγαλύτερη επιτυχία. Σήμερα όμως και με γοητεία και με πειθό και οι άλλοι να σας συμπαθούν λίγο περισσότερο και να σας συμπαραστέκονται εκεί που χρειάζεται. Βοηθητική λοιπόν ημέρα και καλή για ξεκινήματα και αλλαγές. Δεν θέλω έτσι, θα το κάνουμε διαφορετικά, θα φτιάξουμε τούτο, εκείνο, το άλλο και πάει λέγοντας. Για να περάσουμε στους διδύμους, γρήγορα στα αισθηματικά και τα οικονομικά. Τι σημαίνει γρήγορα στα αισθηματικά? Υπάρχει κάτι που νιώθετε ότι δεν πάει τόσο καλά, ότι μπορεί να γίνει λίγο καλύτερο, ή υπάρχει ένα πρόσωπο που θέλετε να το προσεγγίσετε, ούτως ώστε να το εκδηλώσετε έτσι τα αισθήματά σας, και η σημερινή ημέρα προσφέρεται και η αυριανή. Τι δεν προσφέρετε μέχρι το τέλος αυτής της εβδομάδας όπως θα θέλετε? Είναι η επικοινωνία, είναι λίγο το άλλα λέει η θιά μου, αλλά ακούν τα αυτιά μου. Ο Ερμής σε μια κόντρα θέση. Σπουδές προσέχετε μέχρι το τέλος αυτής της εβδομάδας. Και όταν λέμε σπουδές, μην φανταστείτε μόνο τα ακαδημαϊκά και τα γυμνασιακά. Ακόμα και να πάει να δώσεις για αυτοκίνητο δίπλωμα, είναι μια σπουδή και αυτό, άρα την ερχόμενη εβδομάδα και μετά. Η σημερινή ημέρα έχει ένα πολύ καλό παρασκήνιο να μάθετε, να δείτε τι κάνουν οι ανταγωνιστές, πώς μπορείτε εσείς να παρέμβετε λίγο περισσότερο. Και σήμερα και αύριο μάλιστα, πολύ πιο βοηθητική, πολύ πιο άνετα παντού. Και να περάσουμε στον καρκίνο με δυνατότητες επιτυχίας και